Μάθημα 1. Σχεδιασμός ταξιδιού. Αν πρόκειται να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε αυτό το ταξίδι, νομίζω ότι πρέπει πρώτα να αποφασίσουμε για τις ημερομηνίες. Απολύτως. Είναι σημαντικό να επιλέγουμε ημερομηνίες που λειτουργούν και για τους δύο μας και επιτρέπουν τις κατάλληλες ρυθμίσεις. Ναι, και θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τις καιρικές συνθήκες και για τον προορισμό μας. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Δεν θα θέλαμε να καταλήξουμε στη μέση μιας καταιγίδας ή υπερβολικής ζέστης. Ακριβώς. Μόλις ορίσουμε τις ημερομηνίες, μπορούμε να εξετάσουμε τα καταλύματα και τις δραστηριότητες. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω τις επιλογές μας. Υπάρχουν τόσα πολλά να ληφθούν υπόψη. Ναι, και θα πρέπει επίσης να ελέγξουμε για τυχόν τοπικά γεγονότα που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της διαμονής μας. Φοβερή ιδέα. Η συμμετοχή σε τοπικές γιορτές μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την εμπειρία μας. Ας φτιάξουμε μια λίστα με πιθανές ημερομηνίες και ας αρχίσουμε να την περιορίζουμε. Μάθημα 2. Αξιολόγηση αγγλικών. Ο Άγγλος είπε ότι ήταν εντάξει να προχωρήσει το έργο. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ναι, ανακουφίστηκα που πήρα θετική απάντηση. Υπήρχαν κάποιοι όροι που συνδέονται με αυτό? Όχι πραγματικά. Ήθελαν απλώς να διασφαλίσουν ότι πληρούμε όλες τις απαραίτητες απαιτήσεις. Αυτό είναι καλό. Σημαίνει ότι είμαστε στο σωστό δρόμο και μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς μεγάλες ανησυχίες. Απολύτως. Νομίζω ότι αυτή είναι μια μεγάλη ευκαιρία για εμάς να αναδείξουμε τις δυνατότητές μας. Ναι, και είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα αναγνωριστεί η σκληρή δουλειά μας στο τέλος. Ας διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική και ας επικεντρωθούμε στο να προσφέρουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Συμφωνώ. Με σαφή επικοινωνία και αφοσίωση, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Εδώ είναι ένα επιτυχημένο έργο μπροστά. Μάθημα 3. Διαχείριση του άγχους. Μπορώ να σχετιστώ με το συναίσθημα του να είμαι συγκλονισμένος μερικές φορές. Μπορεί να είναι αρκετά προκλητικό. Έχετε δοκιμάσει κάποιες τεχνικές για να το διαχειριστείτε? Πάντα αναζητώ αποτελεσματικές στρατηγικές. Ναι, έχω ανακαλύψει ότι η εξάσκηση της ενσυνειδητότητας και των ασκήσεων βαθιάς αναπνοής μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Αυτό ακούγεται ευεργετικό. Είναι εκπληκτικό πως λίγα μόνο λεπτά μπορούν να κάνουν τέτοια διαφορά. Απολύτως. Προσπαθώ επίσης να κάνω τακτικά διαλύματα για να καθαρίσω το μυαλό μου όταν αισθάνομαι άγχος. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η απομάκρυνση για μια στιγμή μπορεί συχνά να προσφέρει μια νέα προοπτική. Ναι, και η σωματική δραστηριότητα βοηθά επίσης. Το να πάω μια βόλτα μπορεί πραγματικά να μου φτιάξει τη διάθεση. Συμφωνώ. Το να βγεις έξω και να μετακινηθείς μπορεί να κάνει θαύματα για την ψυχική κατάσταση κάποιου. Ας μοιραστούμε τις αγαπημένες μας τεχνικές και ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στη διαχείριση του άγχους. Μάθημα 4. Διαχείριση εξόδων. Όσον αφορά τον προϋπολογισμό, συχνά αναρωτιέμαι τι είδους δαπάνες πρέπει να παρακολουθώ προσεκτικά. Ναι, τι είδους έξοδα πιστεύετε ότι είναι τα πιο σημαντικά, όπως το φαγητό έξω ή η αγορά πραγμάτων που δεν χρειάζεστε? Ακριβώς. Το φαγητό έξω μπορεί γρήγορα να προσθεθεί, ειδικά αν γίνεται συχνή συνήθεια. Απολύτως. Είναι εύκολο να ξοδέψετε υπερβολικά όταν τρώτε έξω χωρίς σαφές σχέδιο. Γι' αυτό προσπαθώ να περιορίζω τις επισκέψεις μου στο εστιατόριο και να επικεντρώνομαι στο μαγείρεμα στο σπίτι πιο συχνά. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Το μαγείρεμα στο σπίτι μπορεί να είναι πιο υγιεινό και να εξοικονομήσει χρήματα μακροπρόθεσμα. Ναι, αλλά πιστεύω επίσης ότι είναι σημαντικό να περιποιήσετε τον εαυτό σας περιστασιακά. Η ισορροπία είναι το κλειδί.
Συμφωνώ απόλυτα. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ της απόλαυσης της ζωής και της οικονομικής ευθύνης είναι ζωτικής σημασίας. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε συμβουλές για το πώς να διαχειριστούμε τα έξοδά μας πιο αποτελεσματικά. Μάθημα 5. Ασφάλεια ζώνης ασφαλείας. Τι συμβαίνει, αξιωματικό, δεν πίστευα ότι έκανα κάτι λάθος. Κυρία, δεν δέσατε τη ζώνη ασφαλείας σας, κάτι που αποτελεί σοβαρή παραβίαση ασφαλείας. Λυπάμαι πολύ. Πρέπει να ξέχασα στη βιασύνη να μπω στο αυτοκίνητο. Είναι σημαντικό να κουμπώνετε πάντα, καθώς μπορεί να σώσει τη ζωή σας σε ένα ατύχημα. Έχεις απολύτο δίκιο. Καταλαβαίνω τη σημασία του να φοράς ζώνη ασφαλείας τώρα. Καλώς. Είναι μια απλή ενέργεια που κάνει τεράστια διαφορά στη διασφάλιση της ασφάλειάς σας. Θα φροντίσω να ελέγξω ξανά τη ζώνη ασφαλείας μου από εδώ και στο εξής. Αυτή είναι μια έξυπνη απόφαση. Η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα πρώτη προτεραιότητα κατά την οδήγηση. Ευχαριστώ για την υπενθύμηση. Εκτιμώ τη δέσμευσή σας να κρατάτε όλους ασφαλείς. Μάθημα 6. Παραμονή ενεργός. Γεια, πώς παραμένετε ενεργός τον τελευταίο καιρό? Γεια. Με τις περισσότερες εγκαταστάσεις κλειστές, γίνομαι δημιουργικός με τις προπονήσεις μου στο σπίτι. Είναι υπέροχο να το ακούς. Θεωρώ ότι οι ασκήσεις σωματικού βάρους και τα διαδικτυακά μαθήματα μπορούν να είναι πραγματικά αποτελεσματικά. Απολύτως. Έχω κάνει επίσης μεγάλες βόλτες στη γειτονιά για να παραμείνω δραστήριος. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Ο καθαρός αέρας και η κίνηση μπορούν να κάνουν θαύματα στη διάθεσή σας. Ναι, είναι ένας ωραίος τρόπος να καθαρίζω το μυαλό μου και να ασκούμε ταυτόχρονα. Το ίδιο έκανα και εγώ. Μου δίνει κίνητρο και με βοηθά να νιώθω συνδεδεμένος με την ύπαιθρο. Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε μια προπόνηση μαζί σύντομα. Θα έχει πλάκα. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα πιο ευχάριστο να ασκείσαι με έναν φίλο. Μάθημα 7. Αποφάσεις ταξιδιού. Τι προτείνεις τότε? Πρέπει να αφιερώνω περισσότερο χρόνο σε λιγότερες χώρες για να εμπλακώ πραγματικά στον πολιτισμό. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Το να βυθιστείτε σε μερικά μέρη μπορεί να οδηγήσει σε πιο πλούσιες εμπειρίες. Ακριβώς. Αντί να τρέχω βιαστικά σε πολλούς προορισμούς, θέλω να εκτιμήσω πραγματικά που βρίσκομαι. Ναι, και το να περνάτε περισσότερο χρόνο σε μια χώρα σας επιτρέπει να συνδεθείτε καλύτερα με τους ντόπιους. Αυτό είναι αλήθεια. Θα ήθελα πολύ να μάθω τα έθιμά τους και ίσως ακόμη και να μάθω κάποια από τη γλώσσα. Απολύτως. Η ενασχόληση με τον πολιτισμό μπορεί να κάνει τα ταξίδια σας πολύ πιο ουσιαστικά. Ας εξερευνήσουμε ποιες χώρες θα ήταν ιδανικές για μια τόσο συναρπαστική εμπειρία. Μεγάλος. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ανακαλύψουμε τις δυνατότητες μαζί. Και εγώ. Αυτή θα είναι μια εκπληκτική περιπέτεια. Μάθημα 8. Επεξεργασία βίζας. Πόσος χρόνος θα χρειαστεί για την επεξεργασία της βίζα? Συνήθως χρειάζονται περίπου 30 λεπτά, αλλά αυτό μπορεί να διαφέρει ανάλογα με το φόρτο εργασίας του γραφείου. Αυτό είναι λογικό. Φαντάζομαι ότι οι πολυάσχολοι χρόνοι θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη αναμονή. Απολύτως. Είναι πάντα καλή ιδέα να φτάσετε νωρίς σε περίπτωση που υπάρχουν καθυστερήσεις. Ναι, δεν θα ήθελα να χάσω ένα σημαντικό ραντεβού λόγω αργής επεξεργασίας.
Ακριβώς. Η προετοιμασία μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους κατά τη διαδικασία εφαρμογής. Θα φροντίσω να συγκεντρώσω όλα τα εγγραφά μου εκ των προτέρων για να αποφύγω τυχόν προβλήματα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Έχοντας τα πάντα έτοιμα, μπορεί η διαδικασία να εξελιχθεί πολύ πιο ομαλά. Εκτιμώ τη συμβουλή. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι υπερβολικά προετοιμασμένος παρά ελάχιστα προετοιμασμένος. Μάθημα 9. Αντιμετώπιση ανησυχιών. Θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τυχόν ανησυχίες ή αντιρρήσεις που μπορεί να έχουν σχετικά με την πρότασή μας. Ναι, η πρόβλεψη ερωτήσεων μπορεί να μας βοηθήσει να παρουσιάσουμε την υπόθεσή μας με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Η κατανόηση της προοπτικής τους θα μας επιτρέψει να προσαρμόσουμε τις απαντήσεις μας αποτελεσματικά. Και το να είμαστε προετοιμασμένοι δείχνει ότι σεβόμαστε τις απόψεις τους και είμαστε σοβαροί για το έργο μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε έναν ανοιχτό διάλογο όπου θα νιώθουν άνετα να μοιράζονται τις σκέψεις τους. Ναι, πιστεύω ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να καλλιεργήσουμε την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία. Ας σκεφτούμε κάποιες πιθανές ανησυχίες που μπορεί να εγείρουν και πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μια προληπτική προσέγγιση θα ενισχύσει τη θέση μας. Χαίρομαι που βρισκόμαστε στην ίδια σελίδα. Είναι ζωτική σημασίας για την επιτυχία της πρότασής μας. Μάθημα 10. Κανονισμοί για το κάπνισμα. Είναι ανησυχητικό να σκεφτόμαστε τους κινδύνους του καπνίσματος. Επηρεάζει πραγματικά τόσες πολλές ζωές αρνητικά. Συμφωνώ απόλυτα. Το κάπνισμα πρέπει να απαγορευτεί σε δημόσιους χώρους για την προστασία και το μη καπνιστών. Ακριβώς. Το παθητικό κάπνισμα ενέχει σοβαρούς κινδύνους για την υγεία όσων δεν καπνίζουν καν. Ναι, και πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις που μπορεί να έχει το κάπνισμα στην υγεία τους. Πιστεύω ότι η ευαισθητοποίηση είναι απαραίτητη. Η εκπαίδευση μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες επιλογές. Οριστικά. Ενώ κάποιοι μπορεί να αντιστέκονται σε αυτές τις αλλαγές, τα ωφέλη ενός περιβάλλοντος χωρίς καπνό είναι αναμφισβήτητα. Τελικά, θα ήθελα να δω έναν κόσμο που το κάπνισμα δεν είναι πλέον κοινή πρακτική. Αυτό θα ήταν ένα σημαντικό επίτευγμα για τη δημόσια υγεία. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός πιο υγιούς μέλλοντος για όλους. Μάθημα 11. Επιλογές μεταφοράς. Ναι, υπάρχουν διαθέσιμα ταξί και υπηρεσίες κοινής χρήσης διαδρομής όπως η Uber στην πόλη. Συχνά είναι πιο βολικά από τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ειδικά για βραδινές εξόδους. Ακριβώς. Θεωρώ ότι η κοινή χρήση διαδρομής μπορεί να εξοικονομήσει χρόνο και να προσφέρει μια πιο άνετη εμπειρία. Επιπλέον, μπορείτε εύκολα να μοιράσετε τον άβλο με φίλους, καθιστώντας τον προσιτό. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές που ταιριάζουν σε διαφορετικές ανάγκες και προϋπολογισμούς. Ναι, και η πρόσθετη ευκολία της κράτησης μιας διαδρομής μέσω μιας εφαρμογής είναι τόσο χρήσιμη. Απολύτως. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη, ειδικά σε άγνωστες περιοχές. Συμφωνώ. Νομίζω ότι αυτές οι υπηρεσίες έχουν αλλάξει τον τρόπο πλοήγησης της πόλης. Στα σίγουρα. Χαίρομαι που έχουμε αυτές τις εναλλακτικές στη διάθεσή μας. Μάθημα 12. Αγορές επίπλων. Γεια σου, έψαχνα για κάποια οικονομικά έπιπλα. Είχες τύχει τελευταία? Ναι, βρήκα μερικές εξαιρετικές προσφορές σε ένα τοπικό κατάστημα λιανικής. Θα πρέπει να το ελέγξετε. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο.
Τα καταστήματα λιανικής έχουν συχνά μοναδικά κομμάτια σε πολύ χαμηλότερες τιμές. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικό να κυνηγάτε κρυμμένους πολύτιμους λίθους που μπορούν να προσθέσουν χαρακτήρα στο σπίτι σας. Μου αρέσει η ιδέα να βρω κάτι μοναδικό στο είδος του που δεν έχουν όλοι οι άλλοι. Ναι, και είναι επίσης μια βιώσιμη επιλογή, καθώς επαναχρησιμοποιείτε αντικείμενα αντί να αγοράζετε νέα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Σίγουρα θα κάνω ένα ταξίδι εκεί αυτό το Σαββατοκύριακο. Νομίζω ότι θα εκπλαγείτε ευχάριστα από αυτό που μπορείτε να βρείτε. Ανυπομονώ. Ας δούμε αν μπορούμε να βρούμε κάτι μαζί. Μάθημα 13. Αγορές κοσμημάτων. Σκέφτομαι τα χρυσά και ασημένια κοσμήματα τελευταία. Είναι μια τόσο κλασική επιλογή. Ναι, και υπάρχει ένα υπέροχο κομμωτήριο στο εμπορικό κέντρο που πουλάει επίσης όμορφα κοσμήματα. Πραγματικά, αυτός είναι ένας φανταστικός συνδυασμός. Μπορείς να κουρευτείς και να ψωνίσεις αξεσουάρ ταυτόχρονα. Ακριβώς. Έχουν μια υπέροχη επιλογή και οι τιμές είναι επίσης λογικές. Μου αρέσει η ιδέα να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις βρίσκοντας παράλληλα μοναδικά κομμάτια. Απολύτως. Επιπλέον, τα κοσμήματα μπορούν πραγματικά να αναδείξουν κάθε ρούχο και να το κάνουν να νιώθει ξεχωριστό. Συμφωνώ. Νομίζω ότι θα περάσω μετά το επόμενο κουρεμά μου για να δω τη συλλογή τους. Δεν θα το μετανιώσεις. Είναι πάντα ωραίο να περιποιήσει τον εαυτό σου με κάτι όμορφο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι έχουν. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βρίσκεις νέα αξεσουάρ. Μάθημα 14. Λείπουν αποσκευές. Λυπάμαι που μαθαίνω ότι λείπουν οι αποσκευές σας. Αυτό πρέπει να είναι τόσο απογοητευτικό. Ναι, πραγματικά είναι. Μπορείτε να περιγράψετε τις αποσκευές σας για να σας βοηθήσουμε να τις εντοπίσουμε. Σίγουρος. Είναι μια σκούρα μπλε βαλίτσα με μια φωτεινή κίτρινη ετικέτα κολλημένη στη λαβή. Αυτή είναι μια χρήσιμη λεπτομέρεια. Είχατε κάποια μοναδικά αυτοκόλλητα ή σημάδια πάνω του? Ναι, έχω μερικά αυτοκόλλητα ταξιδιού από μέρη που έχω επισκεφτεί, τα οποία μπορεί να βοηθήσουν στην αναγνώρισή του. Μεγάλος. Αυτές οι λεπτομέρειες μπορούν να διευκολύνουν το προσωπικό να εντοπίσει την τσάντα σας. Ελπίζω να το βρουν σύντομα. Έχω μερικά σημαντικά αντικείμενα μέσα. Είμαι σίγουρος ότι θα κάνουν ομικρόν με τόνο τι μπορούν για να σας το επιστρέψουν γρήγορα. Ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Βοηθά πραγματικά κατά τη διάρκεια αυτής της αγχωτικής κατάστασης. Μάθημα 15. Όνειρα κυπουρικής. Νομίζω ότι το να έχω φρέσκα προϊόντα από τον κήπο μου θα ήταν απίστευτο. Αυτό ακούγεται σαν μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Η καλλιέργεια της τροφής σας μπορεί να είναι πολύ ικανοποιητική. Απολύτως. Μου αρέσει η ιδέα να ξέρω ακριβώς από πού προέρχεται το φαγητό μου. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διασφαλίσετε ότι όλα είναι βιολογικά και φρέσκα. Έχω ερευνήσει με ποια λαχανικά και βότανα θα ήταν καλύτερο να ξεκινήσω. Αυτό είναι έξυπνο. Μερικές εύκολες στην καλλιέργεια επιλογές είναι οι ντομάτες, οι πιπεριές και ο βασιλικός. Ανυπομονώ να ξεκινήσω τη φύτευση. Θα ήταν ωραίο να χρησιμοποιήσω τα δικά μου υλικά στη μαγειρική. Στα σίγουρα. Επιπλέον, η κυπουρική μπορεί να είναι ένα χαλαρωτικό χόμπι που σας συνδέει με τη φύση. Συμφωνώ. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να περάσετε χρόνο σε εξωτερικούς χώρους, ενώ είστε παραγωγικοί. Μάθημα 16. Δημιουργική γραφή. Έχω ακούσει ότι σκεφτόταν ιστορίες τη νύχτα.
Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να πυροδοτήσετε τη δημιουργικότητα. Ναι, θα τις έγραφε, αποτυπώνοντας τις ιδέες της πριν ξεφύγουν. Είναι ενδιαφέρον πως η έμπνευση μπορεί να χτυπήσει ανα πάσα στιγμή, ειδικά στην ησυχία της νύχτας. Απολύτως. Στα 18 της άρχισε να πουλάει ποίηματα, κάτι που είναι αρκετά εντυπωσιακό. Αυτό δείχνει πολύ ταλέντο και αποφασιστικότητα να μοιραστεί τη δουλειά της με άλλους. Ναι, είναι εκπληκτικό πως η γραφή μπορεί να είναι τόσο προσωπική διέξοδος όσο και τρόπος σύνδεσης με τους ανθρώπους. Θαυμάζω τη δέσμευσή της στην τέχνη της. Χρειάζεται θάρρος για να βάλεις τη δουλειά σου εκεί έξω. Οριστικά. Κάθε κομμάτι που μοιράζεται είναι μέρος της ιστορίας και της εμπειρίας της. Θα ήθελα πολύ να ακούσω μερικά από τα ποίηματά της. Βάζω στοίχημα ότι είναι όμορφα. Μάθημα 17. Γλυκά κεράσματα. Μερικές φορές αγοράζω και παγωτό ή γιαούρτι όταν έχω τελειώσει στο τμήμα του κρέατος. Ακούγεται σαν μια νόστιμη απόλαυση για να ανταμείψετε τον εαυτό σας μετά τα ψώνια. Απολύτως. Είναι ένας ωραίος τρόπος για να δροσιστείτε, ειδικά όταν ο καιρός είναι ζεστός. Ναι, και υπάρχουν τόσες πολλές γεύσεις για να διαλέξετε. Το κάνει διασκεδαστικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέους συνδυασμούς, ειδικά όταν έχουν εποχιακές γεύσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά και κάνει κάθε ταξίδι μοναδικό. Επιπλέον, είναι ένας ωραίος τρόπος για να εξισορροπήσετε τις υγιεινές επιλογές με μια γλυκιά απόλαυση. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την απόλαυση της ζωής, κάνοντας προσεκτικές επιλογές. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε μαζί ένα ταξίδι για ψώνια. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας λίγο παγωτό μετά. Μάθημα 18. Καθηλωτική χαρά. Να πετάξω όλα όσα δεν χρειάζομαι. Ναι, αλλά κρατήστε αυτό που σας φέρνει χαρά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό μέρος της αποσυμπίεσης. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εκπληκτικό πόσα πράγματα συγκεντρώνουμε με την πάροδο του χρόνου που δεν μας εξυπηρετούν πλέον. Ακριβώς. Όταν ξεκαθαρίζετε τα περιτά, δημιουργείτε χώρο για πράγματα που πραγματικά έχουν σημασία. Συχνά, όμως, δυσκολεύομαι να αποχωριστώ ορισμένα αντικείμενα, ακόμα και αν δεν μου φέρνουν πια ευτυχία. Αυτό είναι κατανοητό. Μερικές φορές, οι αναμνήσεις συνδέονται με αυτά τα πράγματα. Ναι, είναι σαν να αφήνεις ένα κομμάτι από το παρελθόν σου, το οποίο μπορεί να είναι δύσκολο. Σκεφτείτε το όμως ως εξής. Κρατώντας μόνο αυτό που αγαπάτε μπορεί να βελτιώσει το χώρο διαβίωσης και τη διάθεσή σας. Έχεις δίκιο. Θα επικεντρωθώ σε αυτό που προσθέτει αξία στη ζωή μου και θα αφήσω τα υπόλοιπα να πάνε. Μάθημα 19. Σχέδια ταξιδιού. Μπορώ να φανταστώ που θα πάτε για αυτό το ταξίδι. Ακούγεται συναρπαστικό. Θα κατευθυνθώ στο υποκατάστημά μας στα βουνά για λίγες μέρες εκπαίδευσης. Αυτό είναι υπέροχο. Μια αλλαγή σκηνικού μπορεί να είναι αναζωογονητική, ειδικά σε μια όμορφη τοποθεσία. Απολύτως. Ανυπομονώ τόσο για την εκπαίδευση όσο και για την ευκαιρία να εξερευνήσω λίγο την περιοχή. Ακούγεται σαν ο τέλειος συνδυασμός δουλειάς και περιπέτειας. Ναι, και έχω ακούσει ότι οι απόψεις εκεί κόβουν την ανάσα, κάτι που προσθέτει στην εμπειρία. Φροντίστε να τραβήξετε μερικές φωτογραφίες. Θα ήθελα να δω πώς φαίνεται. Οριστικά. Θα μοιραστώ τα αγαπημένα μου μαζί σας μόλις επιστρέψω. Ανυπομονώ να ακούσω για το ταξίδι σας και όλα τα ενδιαφέροντα πράγματα που μαθαίνετε. Μάθημα 20. Ενημέρωση χαμένου αντικειμένου. Ναι, μετά από λίγες μέρες πήραν τηλέφωνο και με ενημέρωσαν ότι το εντόπισαν.
Αυτή είναι μια τέτοια ανακούφιση. Είναι πάντα αγχωτικό όταν λείπει κάτι σημαντικό. Απολύτως. Ανησυχούσα ότι δεν θα το ξαναέβλεπα, αλλά ευτυχώς το βρήκαν. Χαίρομαι που πέτυχε. Τι είπαν για το πώς χάθηκε? Ανέφεραν ότι ήταν άστοχοι σε διαφορετικό τμήμα, κάτι που ήταν λίγο περίεργο. Αυτό μπορεί να συμβεί, ειδικά σε πολυσύχναστα μέρη. Χαίρομαι που το πήρες πίσω. Κι εγώ. Ήταν λίγες μέρες με άγχος, αλλά έμαθα να είμαι πιο προσεκτικός με τα υπάρχοντά μου. Αυτό είναι ένα καλό πακέτο. Μερικές φορές χρειαζόμαστε τέτοιες εμπειρίες για να μας θυμίζουν. Απολύτως. Σίγουρα θα λάβω πρόσθετες προφυλάξεις προχωρώντας. Μάθημα 21. Φεστιβάλ διασκέδαση. Κλόουν, οι χορευτές και η μουσική δίνουν πραγματικά ζωή στα φεστιβάλ, έτσι δεν είναι? Ναι. Η ενέργειά τους είναι μεταδοτική και προσθέτει τόση χαρά στις γιορτές. Και μπορεί επίσης να υπάρχουν και άλλοι διαγωνισμοί, όπως σοου ταλέντων ή παιχνίδια για παιδιά. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εμπλακείτε στην κοινότητα και να κάνετε όλους να αισθάνονται ότι συμπεριλαμβάνονται. Μου αρέσει το πως τα φεστιβάλ μπορούν να αναδείξουν το τοπικό ταλέντο και τον πολιτισμό μέσα από αυτές τις παραστάσεις. Απολύτως. Είναι ένας όμορφος τρόπος για να γιορτάσετε τη δημιουργικότητα και να φέρετε τους ανθρώπους κοντά. Επιπλέον, τα ζωντανά κοστούμια και οι διακοσμήσεις κάνουν τα πάντα να αισθάνονται τόσο εορταστικά. Ναι. Κάθε στοιχείο συμβάλλει σε μια ζωντανή ατμόσφαιρα που όλοι μπορούν να απολαύσουν. Ανυπομονώ για το επόμενο φεστιβάλ. Είναι πάντα το αποκορύφωμα της χρονιάς. Μάθημα 22. Υποστήριξη της οικογένειας. Πήρε τον αδερφό μου για ψάρεμα, κάτι που είναι μια τόσο μεγάλη εμπειρία συγκόλλησης για αυτούς. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το ψάρεμα μπορεί πραγματικά να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να δημιουργήσει μόνιμες αναμνήσεις. Ναι, και με πηγαίνει και στην αρένα για να κάνω πατινάζ, που είναι πάντα ξέφρενο. Πόσο διασκεδαστικό. Το πατινά στον πάγο είναι μια τόσο χαρούμενη δραστηριότητα και είναι επίσης εξαιρετική για την οικοδόμηση δεξιοτήτων. Απολύτως. Επιπλέον, βοηθά την αδερφή μου να γράψει τα δοκιμιά της, κάτι που δείχνει ότι είναι υποστηρικτικό σε όλους τους τομείς. Αυτό είναι φανταστικό. Το να έχεις κάποιον να βασιστείς για ακαδημαϊκούς μπορεί πραγματικά να τονώσει την αυτοπεποίθηση. Είναι ωραίο να βλέπουμε πως συμβάλλει σε κάθε ένα από τα ενδιαφέροντα και τις ανάγκες μας. Ναι, αυτό το είδος υποστήριξης κάνει τεράστια διαφορά στη δυναμική της οικογένειας. Νιώθω τυχερός που έχω κάποιον σαν αυτό στη ζωή μας που νοιάζεται τόσο πολύ. Μάθημα 23. Επιτυχία έργου. Πώς προέκυψε τελικά το συνολικό έργο? Αποδείχθηκε καλύτερο από μικρομετόνο τι περίμενα και είμαι πραγματικά περήφανος για το αποτέλεσμα. Είναι φανταστικό να το ακούς. Τι πιστεύετε ότι συνέβαλε στην επιτυχία του? Πιστεύω ότι η ομαδική δουλειά και η συνεργασία έκαναν τεράστια διαφορά στην επίτευξη των στόχων μας. Απολύτως. Όταν όλοι συνεργάζονται, συχνά οδηγεί σε εξαιρετικά αποτελέσματα. Ναι, και η σαφής επικοινωνία σε όλη τη διαδικασία μας βοήθησε να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Μπορώ να φανταστώ. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βλέπεις τη σκληρή δουλειά να αποδίδει με τόσο θετικό τρόπο. Οριστικά. Έχω μάθει πολλά από αυτή την εμπειρία που μπορώ να εφαρμόσω σε μελλοντικά έργα. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Κάθε έργο είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη και βελτίωση. Μάθημα 24. Έβρεση οδηγιών.
Πώς μπορώ να ξέρω ποιο να πάρω όταν κοιτάζω το πρόγραμμα των λεωφορείων? Πρέπει να βρείτε τον προορισμό που αναγράφεται δίπλα στα δρομολόγια του λεωφορείου. Αυτός είναι ο οδηγός σας. Βλέπω. Οπότε, αν πάω στο κέντρο της πόλης, θα πρέπει να αναζητήσω τη συγκεκριμένη διαδρομή. Ακριβώς. Κάθε αριθμός λεωφορείου αντιστοιχεί σε διαφορετική τοποθεσία, επομένως είναι σημαντικό να τον ελέγξετε προσεκτικά. Αυτό είναι λογικό. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Η πλοήγηση στα μέσα μαζικής μεταφοράς μπορεί να προκαλέσει σύγχυση. Κανένα πρόβλημα. Απλώς θυμηθείτε να ελέγξετε ξανά τους χρόνους. Μπορεί να διαφέρουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μεγάλη συμβουλή. Θα φροντίσω να προγραμματίσω εκ των προτέρων για να αποφύγω τις μεγάλες αναμονές στο σταθμό. Ναι, λίγη προετοιμασία κάνει πολύ πιο ομαλά τα ταξίδια. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση για να πάρω το λεωφορείο τώρα. Ευχαριστώ που με καθοδήγησες. Μάθημα 25. Επιλογές ταξιδιού. Έχω επίσης ένα σκούτερ που το χρησιμοποιώ για να ταξιδεύω στην πόλη. Είναι τόσο βολικό. Αυτό είναι φοβερό. Τα σκούτερ είναι ένας διασκεδαστικός και αποτελεσματικός τρόπος να μετακινηθείτε. Ναι, και έκανα μια βόλτα με ελικόπτερο μια φορά, που ήταν μια εντελώς διαφορετική εμπειρία. Ουάου, αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς ήταν να βλέπεις τα πάντα από τον ουρανό? Ήταν συγκλονιστική. Η θέα ήταν απίστευτη και μου έδωσε μια νέα οπτική για το τοπίο. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Τα αεροπορικά ταξίδια σας επιτρέπουν πραγματικά να εκτιμήσετε την ομορφιά του κόσμου από ψηλά. Ακριβώς. Θα ήθελα να πάω μια άλλη βόλτα με ελικόπτερο κάποια μέρα. Ήταν μια τέτοια συγκίνηση. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Ας προσέξουμε τις ευκαιρίες να το κάνουμε ξανά. Οριστικά. Είναι πάντα υπέροχο να προσθέτουμε λίγη περιπέτεια στα ταξίδια μας. Μάθημα 26. Περιμένει περιπέτεια. Αυτό το ταξίδι θα είναι μια περιπέτεια. Μπορώ να πω ήδη. Απολύτως. Τα ταξίδια είναι πάντα γεμάτα εκπλήξεις και νέες εμπειρίες. Ναι, μου αρέσει ο ενθουσιασμός του να μην ξέρω τι να περιμένω. Είναι αυτό που κάνει κάθε ταξίδι μοναδικό και αξέχαστο. Συμφωνώ. Είτε δοκιμάζετε νέο φαγητό είτε συναντάτε νέους ανθρώπους, υπάρχει πάντα κάτι να ανακαλύψετε. Ακριβώς. Κάθε μέρος έχει τη δική του γοητεία και ιστορίες να διηγηθεί. Ανυπομονώ πραγματικά να δημιουργήσω νέες αναμνήσεις σε αυτό το ταξίδι. Κι εγώ. Ας αγκαλιάσουμε την περιπέτεια και ας δούμε που θα μας βγάλει. Ναι, εδώ είναι νέες εμπειρίες και αξέχαστες στιγμές. Μάθημα 27. Αγκαλιάζοντας τις διαφορές. Αλλά τι γίνεται αν οι άνθρωποι δεν συμφωνούν μαζί μου σε αυτό το θέμα? Ο καθένας έχει διαφορετικές απόψεις, και αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Είναι μέρος του να είσαι άνθρωπος. Ναι, το καταλαβαίνω, αλλά μπορεί να είναι δύσκολο να πλοηγηθείτε σε αυτές τις διαφορές. Απολύτως. Είναι σημαντικό να ακούτε και να σέβεστε τις απόψεις των άλλων, ακόμα και αν δεν τις συμμερίζεστε. Συμφωνώ. Η συμμετοχή σε υγιείς συζητήσεις μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη κατανόηση. Ακριβώς. Το μόνο που έχει να κάνει είναι η έβρεση κοινού εδάφους, εκτιμώντας παράλληλα διαφορετικές προοπτικές. Νομίζω ότι το να αγκαλιάσουμε αυτές τις διαφορές μπορεί να εμπλουτίσει τις συζητήσεις και τις εμπειρίες μας. Οριστικά. Είναι αυτό που κάνει τη ζωή τόσο ενδιαφέρουσα και δυναμική. Θα το έχω υπόψη μου καθώς πλησιάζω τις συζητήσεις στο μέλλον.
Μάθημα 28. Μετακίνηση. Μου αρέσει πολύ να κυκλοφορώ από μέρος σε μέρος. Κρατά τα πράγματα συναρπαστικά και φρέσκα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πρέπει να είναι υπέροχο να εξερευνάς νέες περιοχές και να γνωρίζεις διαφορετικούς ανθρώπους. Απολύτως. Οι φίλοι μου ζουν σε ένα άνετο εξοχικό δίπλα σε μια λίμνη και η επίσκεψη τους είναι πάντα χαρά. Ένα εξοχικό δίπλα σε μια λίμνη ακούγεται ιδηλιακό. Μπορώ να φανταστώ ότι η θέα πρέπει να είναι εκπληκτική. Ναι, είναι μια γαλήνη απόδραση από την πόλη και υπάρχουν τόσες πολλές υπαίθριες δραστηριότητες για να απολαύσετε. Ακούγεται τέλειο για χαλάρωση. Τι κάνετε συνήθως όταν τα επισκέπτεστε? Πηγαίνουμε συχνά για πεζοπορία ή απλώς καθόμαστε δίπλα στο νερό, απολαμβάνοντας την ομορφιά της φύσης. Αυτές οι στιγμές πρέπει να είναι τόσο αναζωογονητικές, ειδικά περιτριγυρισμένες από τέτοια φυσική ομορφιά. Οριστικά. Λατρεύω την αίσθηση της αποσύνδεσης από τη φασαρία της καθημερινής ζωής. Μάθημα 29. Οικογενειακή μαγειρική. Το σπίτι μυρίζει καλά. Είναι πάντα φιλόξενο όταν ετοιμάζονται τα γεύματα. Ξέρω. Βοηθάμε τη μαμά στην κουζίνα και είναι μια υπέροχη εμπειρία δέσιμου. Ναι, εγώ ξεφλουδίζω τα λαχανικά ενώ εκείνη διαχειρίζεται το μαγείρεμα. Είναι σαν ομαδική δουλειά. Ακριβώς. Το μαγείρεμα μαζί όχι μόνο γεμίζει το σπίτι με υπέροχα αρώματα, αλλά δημιουργεί και μόνιμες αναμνήσεις. Μου αρέσει το πώς μπορούμε να μοιραζόμαστε ιστορίες και γέλια κατά την προετοιμασία του φαγητού. Κάνει πραγματικά τη διαδικασία ευχάριστη και τα γεύματα έχουν ακόμα καλύτερη γεύση εξαιτίας του. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην κατανάλωση φαγητού που όλοι έχουμε βοηθήσει να δημιουργήσουμε. Ναι, προσθέτει μια προσωπική πινελιά που κάνει κάθε γεύμα πιο ουσιαστικό. Ανυπομονώ για το επόμενο οικογενειακό μας δείπνο. Είναι πάντα το αποκορύφωμα της εβδομάδας μου. Μάθημα 30. Έβρεση εστιατορίου. Έχω μια ιδέα. Ας βρούμε ένα εστιατόριο κοντά ενώ περιμένουμε την πτήση μας. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Ας ελπίσουμε ότι η πτήση μας θα αναχωρήσει σύντομα και μπορούμε να απολαύσουμε ένα ωραίο γεύμα. Ναι. Θα ήταν ένας τέλειος τρόπος για να περάσετε την ώρα και να τροφοδοτήσετε με τροφοδοσία πριν ταξιδέψετε. Συμφωνώ. Επιπλέον, η δοκιμή της τοπικής κουζίνας είναι πάντα ένα συναρπαστικό μέρος κάθε ταξιδιού. Ακριβώς. Ας αναζητήσουμε κάποια κοντινά μέρη με υψηλή βαθμολογία. Θέλω να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μας. Φοβερή ιδέα. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα εστιατόρια και τα μοναδικά πιάτα τους. Και εγώ. Ανυπομονώ για αυτή τη μικρή γαστρονομική περιπέτεια πριν επιβιβαστούμε. Ας φροντίσουμε να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες από το φαγητό μας για να τις μοιραστούμε αργότερα. Απολύτως. Θα είναι διασκεδαστικό να παθανατίζουμε τις γευστικές στιγμές που βιώνουμε μαζί.